Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι έτοιμος να κάνω μια νέα σειρά από Creative και θα είναι από τις καλύτερες. Κάντε like στο βίντεο και κάντε και subscribe. Άμα έχετε λογαριασμό και δεν το κάνετε, να πάτε να χεστείτε. Ενώ αν δεν έχετε λογαριασμό, τότε είστε δικαιολογημένοι. Τον κόσμο θα τον ονομάσω... Αυτό είναι καλή απορία, πρέπει να το έχω σκεφτεί. Καλά, δεν πειράζει. Το χαός και η καταστροφή. Οπα, δημιουργικό. Θα μου πείτε, είναι βαρετό το δημιουργικό ή creative. Κι όμως, εγώ θέλω να σας δείξω κάθε φορά πως να φτιάχνετε ένα πράγμα. Και άμα δεν σας αρέσει μπορείτε να δείτε οι επιβιώσεις σε μένα ή οτιδήποτε άλλο βίντεο έχω. Αλλιώς, εντάξει, μπορείτε να μεταβείτε σε άλλο κανάλι ή οτιδήποτε. Εντάξει, δεν θα παίξω πολύ Minecraft, πιο πολύ θα παίζω online παιχνίδια γιατί μου αρέσουν πιο πολύ οι πρωτότυπες ιδέες και κυρίως δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι περισσότεροι κάνουν Minecraft τον τελευταίο καιρό και εντάξει, είναι σπαστικό να μην έχεις λίγο πρωτοτυπία να κάνεις και εσύ Minecraft όπως ο άλλος 3.000 κόσμος. Και δεν υπερβάλλω καθόλου, κι όμως είναι 3.000 αυτοί που έχουν κανάλια και δείχνουν Minecraft. Κακό αυτό, είμαι μόνος μου σε νησί και πιστεύω θα βρίσκα χωριό. Καλά, μια χαρά είναι, αφού κατασκευές θέλω να κάνω. Κάθε φορά θα σας δείχνω μια περίπλοκη κατασκευή. Δηλαδή όχι πολύ περίπλοκη, δηλαδή θα σας δείχνω πόρτες δημόσιων πάντα έτσι δύσκολες. Πιο πολύ θα κάνω πιο απλά πράγματα. Εντάξει, κροκάλα. Θα το γυρίσω πάλι στενικά. Σήμερα θα σας δείξω πως φτιάχνετε μια μεγάλη φυλακή. Δεν σας το είπα. Κυρίως θα φτιάχνω μεγάλα μαγαζιά. Δεν ξέρω, αυτή η ιδέα είναι πολύ ωραία. Ωραία. Περίπου τόσοι θέλουμε. Εδώ είμαστε και... Ωραία. Εδώ θέλουμε τα σίδερα. Ναι. Βάζουμε εδώ τα σίδερα. Ναι. Ανάποδα. Και νομίζω εδώ είναι τελώς. Ναι, εντάξει. Και από πάνω πάλι πέτρα. Η φυλακή καταρχάς είναι μία από τα δημιουργήματα του Minecraft, εντάξει, σε servers που υπάρχουν φυλακές δεν τις έχουν κάνει πολύ ωραίες. Δηλαδή ωραίο είναι να μπαίνουν κάποιοι στη φυλακή, να υπάρχει ένα mini game ας πούμε φυλακή που θα είναι λαβύρινθος. Θα είσαι στη φυλακή και θα προσπαθείς να δραπετεύσεις κάτι τέτοιο, μια ιστοριούλα. Δηλαδή να σου δίνει ένα φτιάρι και να σπάς προς τα κάτω και να πέφτεις μέσα ας πούμε και να έχει ένα λαβύρινθο και να πρέπει να βγεις από εκεί. Θα ήταν ωραίος τρόπος γιατί υπάρχουν πολλά mini games με λαβύρινθος από όσο ξέρω και εντάξει θα ήταν ωραίος ένας λαβύρινθος να ήταν έτσι.
Εντάξει, αυτά το dirt και όλα αυτά τα λουλούδια και έτσι δεν θα τα κρατήσουμε στη φυλακή. Τι φυλακή είναι εδώ? Θα χάσουμε το χώμα, μπορούν να δραπετέψουν οποιοδήποτε. Εκτός αν από κάτω έχει το πέτρα και χρειάζεται ξύνα. Καλά είναι, τώρα ας σπάσουμε λίγο και εδώ. Ναι. Ωραία, είμαστε εδώ πέρα μια χαρά. Δηλαδή σε αυτό το μέρος θα βάλουμε και το dirt, την πέτρα και θα είμαστε ακόμη καλύτερα. Και δεν τελείωσε ακόμη, μην νομίζετε. Έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε. Ναι. Τελειώνουμε. Ανάποδα πάμε μία. Ναι, και συγγνώμη για το τρόπο που μιλάω έτσι χοντρά. Απλά έχει βουλώσει και η μύτη μου. Βασικά γενικώς έτσι είναι η φωνή μου, αλλά και πάλι έχει βουλώσει. Δεν έχει κάποια διαφορά ιδιαίτερη. Νομίζω εδώ είναι εντάξει το από μέσα. Κάνουμε τώρα τους φούρνους για να τρώνε. Βαδό. Ανάποδα. Στέλνουμε έτσι. Και οι σερβιτόροι βεβαίως θα είναι καλά, όχι τέτοιο villager, όπως θα είναι και οι κρατούμενοι, αλλά δεν πειράζει. Ναι, αρχίζα τα έχουμε, ακόμα δεν σας έβαλα, αλλά όχι δημόσιοι πάλι. Ναι. Και τώρα με τεράστια γράμματα jail. Καταρχάς βασικά να βάλω και τους κρατούμενους για να τελειώνουμε. Ναι, φάτε. Άντε γεια. Ωραία φίλε, εμείς αμοχούμε. Κάνω βλακεία. Να δούμε, θα φτάσει. Θα προχωρήσουμε λίγο παρά έξω. Ναι, θα προχωρήσουμε παρά έξω. Ίσως σαν το Μίκελ ένα λιγάκι. Όχι, εντάξει. Το J φαίνεται πολύ μικρό.
Lex είναι εδώ. Όχι, όχι. Σκάστε γαμώτο σας. Και ξανά ένα έτσι. Καλά, χέστο καλύτερα. Θα βάλω ένα τεράστιο G απλά και όποιος το δει το είδε. Αλλιώς να το σκοτώσουνε. Σκάστε γαμώτο σας. Σκάστε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Σκάστε. Μπουμ. Γενικώς στα δημιουργικά θα είναι πιο μικρά βίντεο, γιατί εντάξει είναι και πιο βαρετό να βλέπεις τον άλλο να φτιάχνει πράγματα παρά να ψοφάει συνέχεια. Να έχει κι άλλο νησί από εκεί. Κάτσε, αυτό είναι λάμπα. Εντάξει, όμως το δεις από την άλλη μια χαρά είναι. Θα κάνω και ένα έτσι. Αχ, ξέρω τι λείπει. Καλύτερα. Μπα, το τουβλάκι πάνω δεν είναι ωραίο. Πάμε τουβλάκι. Ορίστε. Και... εντάξει, δεν τελειώσα ακόμα, μην νομίζετε. Εντάξει, εκεί. Ας βάλω και έτσι 2 τόνους, 3. Βράδιας. Δεν φαίνεται τίποτα, φαντάζομαι. Σε λεπτό. Σκα... ορίστε, μια χαρά. Ωραία. Και γύρω γύρω θα το κάνω αέρα για να μην μπορούν να ξεφύγουν. Αυτό όμως είναι λίγο πιο βαρετή διαδικασία, οπότε σταματάω το βίντεο και θα σας το δείξω μόλις τελειώσει. Το έκανα εντάξει έτσι και τριγύρω, τέλος περιτριγυρικά ένα τείχομα για να μην μπορούν να δραπετεύσουν. Δηλαδή και να δραπετεύσουν να έχουν κι άλλο τείχος να περάσουν. Εντάξει, εδώ το κόλλησα λιγάκι. Δεν πειράζει. Θα δούμε λίγο από μακριά. Το ωραίο φαίνεται για μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like. Αν δεν σας άρεσε μην κάνετε dislike. Αυτά από μένα. Καλή νύχτα.